Θα ήθελα να σας πω ότι η κατάληψη είναι κάτι που σε ορισμένους που είναι μακριά από την ψυχική υγεία τους δίνει το μήνυμα, τους δίνει το σήμα να καταλάβουν ότι και εδώ κάτι τρέχει. Όμως εκείνοι οι οποίοι γνωρίζουν το θέμα από κοντά, εκείνοι οι οποίοι έχουν πρόσωπα στο στενό ψυχοϊγενειακό περιβάλλον, ξέρουν πόσο σημαντικό είναι αυτό το ζήτημα και εμείς που μάθαμε, εγώ τουλάχιστον στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ έμαθα από τα προβλήματα και από τις παρεμβάσεις που κάναμε το τι γίνεται, καταλαβαίνουμε ότι ελάχιστα γνωρίζουμε και αυτό που κάνετε είναι ένα σοβαρό, ένα σημαντικότατο κοινωνικό έργο, το οποίο νομίζω ότι είναι στα θεμέλια της κοινωνίας, γιατί μια κοινωνία έχει δημοκρατία όχι όταν οι πολλοί έχουν δικαιώματα, γιατί μια κοινωνία είναι σωστή όταν όχι αυτοί που είναι υγιείς μπορούν να βρουν τα μικρά φάρμακα, την ασπιρίνη ή μια εξέταση, αλλά εκείνοι που πραγματικά πάσχουν είτε είναι στο περιθώριο είτε είναι στο περιθώριο της υγείας, όταν εκείνοι μπορούν να αντιμετωπίζονται. Θέλω να σας πω ότι γνωρίζουμε λίγο πολύ τα δικά σας αιτήματα. Υπάρχει για μένα κάτι το οποίο το θεωρώ κυριολεκτικά απαράδεκτο, όταν μάθαμε ότι πειράζονται οι συντάξεις των ανθρώπων εκείνων που πάσχουν ψυχικά και ότι χρησιμοποιούνται γιατί το κράτος δεν θέλει να δώσει παραπάνω, αλλά θέλει να μειώσει τους προϋπολογισμούς, την υγεία και τον ειδικό προϋπολογισμό για την ψυχική υγεία, εμένα τουλάχιστον μου φάνηκε απίστευτο. Θέλω να πω με αυτό όχι τι ένιωσα εγώ, αλλά θέλω να πω ότι τι μπορεί να νιώσει και πώς μπορεί να ευαισθητοποιηθεί ένας άνθρωπος, ένας μέσος άνθρωπος όπως είμαι και εγώ. Η βουλευτική ιδιότητα δεν αναιρεί το δεύτερο. Όσοι είναι νομίζω κοινωνικά ενεργοί δεν βγαίνουν από αυτό όταν έχουν μια βουλευτική ιδιότητα ή όταν φεύγουν από αυτό δεν τη χάνουν. Θέλω να σας πω το εξής. Είμαστε μαζί σας στο ότι πρέπει να πάρθει οπωσδήποτε, παρά το ότι υπάρχει κρίση, παρά το ότι υπάρχει το χρέος, ότι πρέπει οπωσδήποτε να πάρθει πίσω η μείωση του προϋπολογισμού στο 55%. Αυτό νομίζω ότι είναι έγκλημα, κυριολεκτικά έγκλημα, όχι μεταφορικά. Το δεύτερο που νομίζουμε ότι πρέπει να γίνει είναι να υπάρξει μια θετική διάκριση, έστω εν μέσω κρίσης, διότι νομίζουμε ότι τρία πράγματα πρέπει να διαφυλαχθούν στην κρίση. Εγώ θα έλεγα όλα, αλλά αν δεν διαφυλαχθούν όλα, τρία πράγματα. Το ένα από αυτά είναι η υγεία και κυρίως η ψυχική υγεία. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι θα πρέπει να επαναπροσδευτούν όσοι έχουν απολυθεί και να σπάσει αυτή η απαγόρευση των προσλήψεων που επιτάσσει το μνημόνιο. Για τα υπόλοιπα δεν θέλω να πω, εσείς τα ξέρετε, θέλω μόνο να δώσω μία δέσμευση. Είμαι εξουσιοδοτημένος από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ να έρθω εδώ και να μην προσπαθήσω να βγάλω ένα πεντάρικο λόγο ή να εκμεταλλευτώ, αλλά να δεσμευτώ ότι θα είμαστε μαζί και δίπλα, ότι θα είμαστε μαζί και όχι συμπαραστεκόμενοι αλλά αλληλέγγυοι. Ότι θα περιμένουμε από εσάς ό,τι αποφασίσετε σήμερα και θα είμαστε μαζί όχι με όσες δυνάμεις έχουμε, αλλά προσπαθώντας να κάνουμε και εκείνο που δεν μπορούμε, το αδύνατο. Γιατί πρέπει να μπει όχι μια κόκκινη γραμμή, αλλά να υψωθεί ένα τείχος που θα τους αποτρέψει να διαλύσουν ό,τι υπάρχει σήμερα στο κοινωνικό κράτος και ιδιαίτερα στην ψυχική υγεία. Θέλω να πω ακόμη ότι το σύνθημα που άκουσα εδώ από εσάς, κανένας εργαζόμενος άνεργος, κανένας ασθενής άστεγος, θα πρέπει να γίνει πράξη. Μπορεί να χάσουμε ή να κερδίσουμε, αλλά αυτό το σημείο είναι από εκείνο που θα πρέπει να κερδίσουμε οπωσδήποτε. Είμαστε μπροστά σε μια κυβέρνηση η οποία δεν είναι νόμιμη, νομιμοποιείται καθημερινά και από τις πράξεις της και από το ότι όλο ένα και περισσότερο ελληνικός λαός καταλαβαίνει ότι δεν μιλάνε για πολιτική, αλλά μιλάνε για τις εντολές που τους δίνουν και μάλιστα άνθρωποι έξω από τη χώρα και που δεν νοιάζονται για τη χώρα, αλλά για τα δικά τους συμφέροντα. Και σας λέω ότι σε αυτόν τον αγώνα, αυτό που άκουσα από την συνάδελφο που άνοιξε την εκδήλωση την απόψινή, είναι σημαντικό. Ο καθένας αγωνίζεται για το δικό του, γιατί το ξέρει και γιατί είναι δικό του, αλλά κανείς δεν μπορεί να σωθεί, κανείς δεν μπορεί να σώσει τίποτε αν δεν αγωνιστούμε όλοι μαζί στην υγεία και όλοι μαζί στην κοινωνία. Επαναλαμβάνω ότι αυτό που σας είπα είναι δέσμευση και ότι αν θέλετε συνάντηση, αν θέλετε κάτι, αν θέλετε να μας προτείνετε τι μπορούμε να κάνουμε, θα σας πω ότι θα ανταποκριθούμε και αυτό, ξαναλέω, είναι δέσμευση. Σας ευχαριστώ πολύ.